Καλώς ήρθατε στο Κόκομα της Σαντορίνη. Ένα project διαφορετικό, μια πραγματική πρόκληση. Ένας μακρινός προορισμός με ιδιαίτερη αρχιτεκτονική και δωμάτια που ζητούσαν δημιουργικές λύσεις. Εμείς αγαπάμε τις προκλήσεις και σχεδιάζουμε λύσεις που συνδυάζουν λειτουργικότητα, άνεση και αισθητική. Το μέγεθος ενός δωματίου ή το ύψος του ταβανιού δεν αποτελούν ποτέ εμπόδιο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, τοποθετήσαμε το στρώμα πάνω σε μια ειδική κατασκευή που μοιάζει με παλέτες, ώστε να εξοικονομήσουμε ύψος και για να ταιριάζει με την αισθητική του χώρου. Κάθε project για εμάς είναι μοναδικό. Προσεγγίζουμε κάθε συνεργασία εξατομικευμένα, με στόχο να δημιουργούμε την ιδανική λύση για εσάς και το κατάλημά σας. Στην Κόκοματ, εκτός από μια μεγάλη ποικιλία συστημάτων ύπνου και λευκών ειδών, όπως μπουρνούζια, πετσέτες και σεντόνια, προσφέρουμε και υπηρεσίες leasing και πλύσης σηματισμού μέσα από την υπηρεσία του ομίλου μας Speak & Span. Και επειδή η εμπειρία φιλοξενίας πρέπει να διεγείρει όλες τις αισθήσεις, η υπογραφή κάθε καταλύματος ολοκληρώνεται με τα amenities της Village of Nature, μια ολοκληρωμένη σειρά προϊόντων περιποίησης με φυσικά συστατικά και μοναδικά αρώματα που αναβαθμίζουν κάθε εμπειρία διαμονής.